Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Και πάλι μαζί απόψε η εκπομπή Πολίτες και Ενημέρωση και αυτή τη φορά θα ασχοληθούμε με το καυτό θέμα των ημερών, τον πόλεμο στην Ιουγκοσλαβία. Θα μου πείτε και ποιος δεν ασχολείται με αυτό, θα προσθέσουμε κάτι παραπάνω, θα δώσουμε περισσότερη ενημέρωση. Όσο να ακούγεται παράξενο, αυτό θα επιχειρήσουμε να το κάνουμε απόψε και νομίζω ότι θα το πετύχουμε, αλλά με τελείως ένα διαφορετικό τρόπο. Είχα πει και από άλλες εκπομπές, όταν ξεκίνησε αυτή η απίστευτη ιστορία και τραγωδία, ότι δεν ασχολούμαθα ακόμα με αυτόν τον πόλεμο, εμείς εδώ σε αυτή την εκπομπή. Θέλαμε να είμαστε λίγο αποστασιοποιημένοι από τα γεγονότα, θέλαμε να δούμε πού πάει τελικά αυτή η ιστορία και άλλωστε πάντα η ενημέρωση η δική σας είναι πολύπλευρη. Υπάρχουν τα μεγάλα κανάλια, υπάρχουν εφημερίδες, υπάρχει ένας βομβαρδισμός ενημέρωσης, αν θέλετε. Μόνο που και αυτή ακόμα η ενημέρωση αποτέλεσε αντικείμενο διαμάχης, τουλάχιστον εδώ στην Ελλάδα. Όλοι έχετε παρακολουθήσει τις συζητήσεις σχετικά με το ποιο είναι αντικειμενικό, το αν μεταδίδονται όσα πρέπει να μεταδίδονται και τελικά η θέση της εκπομπής είναι ότι σίγουρα οι άνθρωποι που είναι εκεί επιτελούν ένα καθήκον και ένα δύσκολο έργο, μιλάω για τους δημοσιογράφους, αλλά από εκεί και πέρα το να παίρνουμε τη μία θέση ή την άλλη νομίζω ότι δεν εξυπηρετεί, δεν ωφελεί σε τίποτα. Θα έρθει η στιγμή να γίνει η αποτίμηση όλων αυτών των ενεργειών και όλων αυτών των προσπαθειών που γίνανε για ενημέρωση δική μας, αλλά νομίζω και δεν είναι σωστό να γίνει τώρα. Εν πάση περιπτώσει, εγώ εκείνο που θέλω να πω είναι ότι σήμερα κάνοντας αυτή την εκπομπή για τη Ιουγκοσλαβία, έχουμε δύο άξονες, δύο στόχους. Ο πρώτος άξονας είναι η θέση που εκφράζω αυτή τη στιγμή και η οποία είναι ότι δεν διαλέγουμε ούτε τον μεγάλο ούτε τον μικρό Χασάπη, δικτάτορα, τον Πλανητάρχη ή τον Μιλόσεβιτς, αν θέλετε. Δεν διαλέγουμε κανέναν από τους δύο, γιατί και οι δύο προξενούν κακό. Αυτή είναι η μία πλευρά. Η άλλη πλευρά είναι όλοι εμείς οι απλοί άνθρωποι, και εγώ ακόμα, πέρα από τη δημοσιογραφική ιδιότητα, που βιώνουμε, ζούμε καθημερινά με τον τρόπο που το βιώνουμε και με την απόσταση, κυρίως με την απόσταση που υπάρχει, αυτό το δράμα. Δράμα γιατί εκεί συμφωνούμε όλοι. Από αυτό λοιπόν το δεύτερο πρίσμα, από αυτό το δεύτερο άξονα, θα προσπαθήσουμε να κάνουμε τη σημερινή μας εκπομπή. Είναι μαζί μας ο κύριος Κουνάνης Ελευθέριος Φραγκίσκος, τον οποίο και καλωσορίζω. Καλώς ήρθατε κύριε Κουνάνη στην εκπομπή. Είναι ο άνθρωπος που πριν λίγα 24 ώρα βρισκόταν εκεί. Όταν λέμε εκεί, στο Βελιγράδι, στην καρδιά του πολέμου. Ο κύριος Κουνάνης είναι μια γνωστή και εξέχουσα προσωπικότητα εδώ στο Γαλάτσι. Είναι ιδρυτής της εθελοντικής ομάδας του Γαλατσίου και υπεύθυνος φυσικά. Καθώς και επίσης ιδρυτής και πρόεδρος, πρώην πρόεδρος βέβαια, του πρώτου εθελοντικού πρότυπου κέντρου για τα άτομα με ειδικές ανάγκες και το έργο του είναι γνωστό στο Γαλάτσι. Είναι ο άνθρωπος που τελικά δεν θα μπορούσε να λείπει από μια τέτοια ιστορία και θα εξηγήσουμε το πώς αναμύθηκε και το γιατί εκεί. Έχω μπροστά μου εδώ και μια μπροσούρα της εθελοντικής ομάδας Γαλατσίου. Δεν ξέρω αν είναι πολύ ευκρινή η εικόνα που έρχεται σε εσάς. Πάντως το κεντρικό της φωτογραφικό θέμα είναι μια σειρά από παιδάκια, μικρά παιδιά, και θα ήθελα κύριε Κουνάνη ένα πρώτο σχόλιο, μια και το κρατάω αυτό στα χέρια μου, γιατί αυτά τα παιδάκια, τι συμβολίζουν, με δύο κουβέντες, πριν μπούμε στο κύριο θέμα. Συμβολίζουν τα παιδιά όλου του κόσμου. Γιατί πολύ σωστά είπατε, άσχετα με τη σκέψη ποιος και πόσο φταίει, εμείς στον πόλεμο ειδικά δεν ξεχωρίζουμε κανένα παιδί από τον κόσμο. Σε μια γειτονιά δηλαδή του Βελιγραδίου, αν πέσει μια βόμβα και είναι ένα κοσοβαράκι, ένα τουρκάκι, ένα ρωσάκι, ένα σερβάκι, όλα θα πάθουν κακό. Μάλιστα. Γι' αυτό και η φωτογραφία αυτή, από ανέκαθεν. Η Ελληνική Ομάδα Ανιδιοτελούς Προσφοράς και Κοινωνικής Ενημέρωσης, αναφερόμαστε στην εθελοντική ομάδα Γαλατσίου για τα άτομα με ειδικές ανάγκες και τις ευπαθείς ομάδες συνανθρώπων μας βάσει του νόμου 1648 του 86. Αυτούς καλύπτει βασικά αυτή η εθελοντική ομάδα του Γαλατσίου, επαναλαμβάνω,
Και κύριε Κουνάνη, για όσους δεν μας ξέρουν, αλλά και για όσους σας γνωρίζουν εδώ στο Γαλάτσι, θα ήθελα ένα πρώτο προσωπικό σχόλιο, διότι υπάρχουν πολλοί που δεν θα τους κακίσω, ούτε θα μου φανεί παράξενο να πούνε πάλι ο κύριος Κουνάνης. Ο κύριος Κουνάνης πάλι και στην τηλεόραση του Γαλατσίου να μιλάει για κοινωνικό έργο και κοινωνική προσφορά. Και βέβαια αυτό να πω ότι δεν αναιρεί το οποιοδήποτε έργο συντελείται σε αυτό το τομέα από έναν συμπολίτη μας, στην προκειμένη περίπτωση τον κύριο Κουνάνη, και αν αυτό το έργο είναι πλούσιο, γιατί να μην έρθει και μία και δύο και τρεις φορές. Αλλά θα ήθελα, εξ αφορμής αυτής της παραμέτρου που σας θέτω, κύριε Κουνάνη, να μου πείτε πώς μπλεχτήκατε εσείς, ένας απλός πολίτης, στην ουσία είστε ένας απλός πολίτης, σε αυτή την ιστορία. Δηλαδή, πώς ξεκινήσατε από εδώ, από το Γαλάτσι, να πάτε στη μακρινή, κακά τα ψέματα, όσο και αν μοιάζει κοντινή, Ιουγκοσλαβία και μάλιστα στην καρδιά του πολέμου. Λοιπόν, καταρχήν να σας πω ότι δεν ήμουνα σήμερα ο μόνος καλεσμένος. Ήταν και άλλα παιδιά, ένας ψυχίατρος ψυχολόγος όπως ξέρετε και ένα Ελληνοσερβόπουλο το οποίο θα ερχόταν να έλεγε την άποψη του εκεί όταν σπούδαζε. Όμως ανηλυμένες υποχρεώσεις δεν τους έφεραν κοντά μας. Στις άλλες εκπομπές που θα κάνετε παρακάτω θα έρθουν και εκείνοι κοντά σας και θα σας μιλήσουν. Όπως και υπεύθυνος του Χαμόγελου του Παιδιού, ο κύριος Γιαννόπουλος. Λοιπόν, τώρα για μένα. Κάθε άνθρωπος έχει μια ιδιαιτερότητα μέσα από την ψυχή, μέσα από τη σκέψη. Εγώ, σαν απλός πολίτης, έχω επιλέξει, γιατί δεν βολεύομαι να κάθομαι στον καναπέ και να τρώω στραγάλια και φιστίκια και να πίνω το ουισκάκι μου ή την πορτοκαλάδα μου, να μπορώ να συμμετέχω ενεργά σε κάθε κάλεσμα κοινωνικής αποστολής. Αυτό και έκανα. Μας κάλεσε το Χαμόγελο του Παιδιού που είχε την όλη εμπιστασία του θέματος και τον προγραμματισμό, και όπως κάλεσε και τους δήμους μας, κάλεσε την Εκκλησία, κάλεσε τον Ερυθρό Σταυρό, δεν ανταποκρίθηκαν όλοι εκτός από ένα δήμο, τους γιατρούς του κόσμου που πήγαν τελικά μόνοι αλλά πίσω από την αποστολή μας, και την εθελοντική ομάδα Γαλατσίου που δέχθηκε να βάλει στους κόλπους. Η εθελοντική ομάδα Γαλατσίου, όπως ξέρετε και όπως είπατε, δεν είναι τώρα, δεν έχει κάνει μάλλον τώρα το ξεκίνημά της. Από το 1976 δημιουργεί κοινωνικό έργο όπου χρειαστεί. Στην Ελλάδα, στο εξωτερικό τώρα αν θέλετε, και σε όλες τις πόλεις της Ελλάδος. Πριν έρθουμε στις λεπτομέρειες, εγώ θα επιμείνω πάλι στο προσωπικό παράγοντα, κύριε Κουνάνη, διότι έχουμε και το εξής. Σε αυτόν τον πόλεμο υπάρχουν θύματα άμαχοι. Υπάρχουν βόμβες, οι έξυπνες αυτές βόμβες, οι οποίες δυστυχώς αποδεικνύονται πανηλήθειες, επιτρέψτε μου να σας πω, αν και δεν είναι για να το γελάσουμε. Χτυπούν λοιπόν κόσμο απλό, ένα περαστικό ίσως αν θέλετε. Πρόσφατα είχαμε το παράδειγμα με τη λαϊκή αγορά. Βεβαίως. Ο φόβος λοιπόν, πού πήγε κύριε Κουνάνη? Και αν δεν έχετε φόβο εσείς προσωπικά, έχετε μια οικογένεια από πίσω σας. Εντάξει, όλα, και ρωτάω εσάς αυτή τη στιγμή, γιατί εσάς έχω μπροστά μου, φαντάζομαι και άλλοι άνθρωποι, κάπου η απάντησή σας καλύπτει άθελα, χωρίς να το επιδιώκουν και αυτοί, και όλους εκείνους που έχουν πάει. Διότι φαντάζομαι τα συναισθήματα λίγο πολύ θα είναι τα ίδια. Και άλλοι αφήνουν οικογένειες και παιδιά πίσω και πάνε σε εκείνο το σημείο. Αυτά δεν μετρήσαν όλα πριν φύγετε, πριν πάρετε αυτή την απόφαση? Ακριβώς όπως το είπατε. Τα 50 άτομα που είμαστε στην αποστολή, από τους οδηγούς στις Νταλίκες, τα ασθενοφόρα, μαζί και ο κύριος Γιαννόπουλος, να σκεφτείτε, από το Χαμόγελο, ο οποίος οδηγούσε την εντατική μονάδα. Λοιπόν, τους γιατρούς, τους ψυχολόγους, τους κοινωνικούς λειτουργούς, τους εκπαιδευτικούς, τους απλούς ανθρώπους. Βέβαια, ο καθένας είχε τον προβληματισμό του. Σκεφτείτε ότι μαζευτήκαμε 1.400 την πρώτη φορά στο κάλεσμα. Σχεδόν απάντηση δεν είχαν δώσει κανένας από οργανισμούς. Έδωσε ένας δήμος απάντηση, μία ομάδα εθελοντική, και στο τέλος βρεθήκαμε 40 άνθρωποι. Και 10 οι συνεργάτες και το Χαμόγελο του Παιδιού, 50. Μαζί με τους οδηγούς, 55. Και βεβαίως πέρασε το μυαλό μου και το μυαλό όλων, ρίσκαρα αν θέλετε, για να μπορέσω να πω αύριο στο παιδί μου το 10χρονο και στη μάνα μου που ανέβηκε η πίεσή της 22, όπως και σε κάθε μάνα, γιατί τις φωτογραφίες που θα δείτε και στα παιδιά το ίδιο ακριβώς πρόβλημα είχαν, ότι μπορεί να ρωτηθώ, όχι για το απλό κοινωνικό πρόβλημα που αγωνιζόμαστε να κάνουμε μέσα εν καιρό ειρήνης, μπορεί να με ρώταγε ο γιος μου, τι έκανε στον πόλεμο πατέρα? Και τότε, με πολλή συγκίνηση αλλά και αγωνιστικότητα, ρισκάροντας την ίδια μου τη ζωή, θα του έλεγα ότι έβαλα κι εγώ το λιθάρι μου όπως άλλοι 50 συνάνθρωποι.
και άλλοι συνάνθρωποι. Γιατί πήγε και η Ειρήνη, πήγαν και οι οικοδόμοι, αποστολή, πήγαν και οι γιατροί χωρίς σύνορα, πήγε και η Εκκλησία. Δεν είμαστε οι μόνοι. Ναι, αυτός είναι ένας άλλος πόλεμος όμως, κύριε. Έχετε απόλυτο δίκιο. Ή ίσως είναι δικός μας πόλεμος. Έχετε απόλυτο δίκιο. Αν θέλετε, το βάλετε πάρα πολύ σωστά. Σκεπτόμουν και το γεγονός, όπως και τη συζητιέται ακόμα, το ξέρετε από την εμπειρία σας. Και αν έρθει προς τα δω, λοιπόν, μήπως αν έρθει προς τα δω, έτσι, εκείνοι οι φίλοι που μας αγκάλιασαν και έκλαψαν μαζί μας στις 8-10 μέρες που είμαστε εκεί, είναι κοντά μας. Μήπως αυτές οι γέφυρες, ρισκάροντας την ίδια μας τη ζωή, όλοι αυτοί οι άνθρωποι έδεσαν γέφυρες φιλίας και αλληλοεκτίμησης. Θα δούμε τι αποτέλεσμα μπορεί να έχουν τέτοιες κινήσεις. Θα συζητήσουμε και τις πολιτικές πτυχές, αν θέλετε, αυτού του θέματος. Αλλά καλύτερα να αρχίσουμε το διπορικό αυτό, γιατί πιστεύω ότι οι τηλεθεατές θα έχουν έκδηλη αγωνία να ακούσουν από εσάς. Είναι μια προσωπική μαρτυρία, κυρίες και κύριοι, αυτή του κυρίου Κουνάνη. Και νομίζω ότι δεν είναι τόσο εύκολο στα μεγάλα κανάλια να ακούσουμε αυτή την μαρτυρία στην απλή της μορφή, στην απλή της διήγηση, εκεί που δεν χρειάζεται να βάλουμε το στοιχείο της υπερβολής, αν θέλετε, ή να ηρωοποιήσουμε τα κάποια πράγματα, διότι η θεαματικότητα που είναι δεδομένη και καλή δεν εμπλέκεται σε άλλα συμφέροντα, τουλάχιστον σε αυτό το κανάλι. Κύριε Κουνάνη, ξεκινώντας, είπατε πολλές φορές, το έχετε πει ήδη μέχρι τώρα, για το χαμόγελο του παιδιού. Μάλιστα. Ήθελα να μου πείτε 2-3 λέξεις. Βέβαια, η εκπομπή επιφυλάσσεται για να παρουσιάσει αυτή την οργάνωση. Σύλλογο, δεν ξέρω τι είναι, θα μας το πείτε εσείς. Σύλλογος, λοιπόν. Τι έκανε λοιπόν αυτός ο σύλλογος, τι είναι δηλαδή, με δύο κουβέντες, τι έκανε, πώς ήρθατε σε επαφή και τα διαδικαστικά μέχρι να οριστεί η ημερομηνία του ταξιδιού. Ας πάμε σιγά-σιγά. Πέστε μου καταρχήν για το χαμόγελο του παιδιού. Το χαμόγελο του παιδιού. Το γνωρίσατε πώς εσείς? Εγώ το ήξερα από παλιά. Και ήξερα πάρα πολύ καλά και τον άνθρωπο ο οποίος συνέχισε το έργο ενός μικρού παιδιού πρωτού φύγει από τη ζωή. Του Ανδρέα Γιαννόπουλου. Ο οποίος με το χαμόγελό του το πλατή, γι' αυτό και δείχνει και η εικόνα του χαμόγελου, ένα σκιτσάκι με ένα καπελάκι και το χαμόγελο, ήθελε να συνεχίσει το έργο που του είπε ότι πρέπει να αρχίσει ο μικρός Ανδρέας Γιαννόπουλος, γιατί είχε μια αβεβαιότητα στις άλλες οργανώσεις. Ήτανε μέλος της UNICEF, έτσι, και διάφορων άλλων οργανώσεων και έβλεπε κάτι ότι τα πράγματα δεν γίνονται πολύ καλά. Αυτό το παιδί, λίγες μέρες πριν του φύγει. Ο πατέρας του λοιπόν συνέχισε το έργο, έκανε το σύλλογο, υπάρχουν αρκετά καλές προσωπικότητες, γνωστές μέσα στο ΔΣ, δεν είναι ώρα τώρα να αναφερθούμε. Βέβαια, είπαμε άλλη φορά, θα κάνουμε και άλλη φορά. Λοιπόν, κάνει αυτή την έκκληση Κάνει λοιπόν την έκκληση στο Sky. Και αναφέρεται ότι να μαζευτούν ρούχα, παιχνίδια, ξηρά τροφή και φάρμακα. Γιατί θα πάμε στο Βελιγράδι για τα παιδιά όλου του κόσμου. Ιδρύματα, νοσοκομεία κτλ. ΑΠ ήταν το πρώτο τσίπημα για τα παιδιά όλου του κόσμου. Η εθελοντική ομάδα Γαλατσίου αυτό έκανε τόσα χρόνια από το 1976. Γιατί ιδρύθηκε και εκείνη για ένα χαμένο άνθρωπο. Έτσι. Λοιπόν, παίρνω τηλέφωνο, λέω ότι σας γνωρίζω, λέει σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς καλέσαμε και τους Δήμους, καλέσαμε την Εκκλησία, τον Ερυθρό Σταυρό, τους γιατρούς χωρίς σύνορα, τους γιατρούς του κόσμου. Πιστεύουμε να ανταποκριθούν. Γίνεται η πρώτη επαφή 9 του μηνός. 9 του μηνός Απριλίου. Μιλάμε την πρώτη φορά και λέμε ότι θα φύγουμε στις 19. Μαζευόμαστε 1.400 άτομα για να ανταλλάξουμε σκέψεις. Πώς θα μεθοδεύσουμε, τι πρόγραμμα θα ακολουθήσουμε, ποιος θα είναι αρχηγός της αποστολής κτλ. Καταγράφονται τόσες ειδικότητες γιατρών, μηχανικών αυτοκινήτων, εκπαιδευτικών, ειδικών για τα άτομα με ειδικές ανάγκες, για τους γέροντες. Όπως καταλαβαίνετε, ένα πλούσιο υλικό για να έχεις σε μια αποστολή να μπορείς να δουλέψεις από όλες τις μεριές. Τη δεύτερη φορά αναβάλλεται. Γιατί δεν μπορούσε να βγει η βίζα. Μας λέγανε ότι δεν γίνεται ο εδώ πρέσβης Ιουγκοσλάβος από την ελληνική πρεσβεία, γιατί πρέπει να καθορίσουμε τα πράγματα έτσι ώστε να μας δώσει το OK το ΓΕΘΑ και να μας καλύψει το ΝΑΤΟ για ανθρωπιστική βοήθεια. Διότι δεν εγγυόμεθα, δεν μπορούμε να σας αφήσουμε. Λογικό είναι ότι όλα αυτά τα πράγματα
έδειξαν άμεσα το ενδιαφέρον του κυρίου Γιαννόπουλου από το χαμόγελο του παιδιού, ώστε να καλύψει εμάς όλους και εκείνον βέβαια, από πλευράς να μην πάθουμε κάποιο κακό. Να μην βορβαδιστεί δηλαδή με ένα λόγο η αποστολή μας. Αναβάλλεται και στις 19 του μηνός και πάμε για τις 27. Αναβάλλεται και στις 27 και πάμε για τις 29. Αναβάλλεται και στις 29. Και ήρθε η ώρα πλέον να φύγουμε 2 του μηνός, Κυριακή πρωί, μπροστά στην Αγία Βαρβάρα την εκκλησία. Να πούμε εδώ ότι όλες αυτές οι αναβολές, το είπατε βέβαια και εσείς, ναι. Το επιτείνω και εγώ το ξαναλέω, ήταν για να διασφαλιστεί κατά κάποιο τρόπο η βιωσιμότητα, αν θέλετε, αυτής της αποστολής. Όλα αυτά δεν κλώνησαν κάποιους, κύριε Κουνάνη? Ακριβώς. Και ένα χαρακτηριστικό να προσθέσω σε αυτό που είπατε. Φύγανε κάποιοι, μετανιώσανε. Και να δοθούν τα πράγματα στα χέρια αυτών που πρέπει να τα πάρουν. Γιατί όπως θα το δούμε παρακάτω, φοβόμαστε μήπως γίνεται πλιάτσικο, όπως γίνεται πάντα σε αυτές τις δύσκολες καταστάσεις της ζωής. Μάλιστα. Στον πόλεμο δηλαδή. Και βεβαίως κλονίστηκαν. Στη δεύτερη μάζοξη που είμαστε 150. Και στην τρίτη μάζοξη είμαστε 30. Έτσι λοιπόν φύγαμε 25 από την Αττική με 2 γαλαξιώτες φίλους. Εμένανε σαν υπεύθυνο από το ΔΣ για την εθελοντική ομάδα και ένας γαλαξιώτης συμπτωματικά, τον Πέτρο το Χαρατζή, συνάνθρωπό μας γαλαξιώτη εδώ. Λοιπόν, και από το χαμόγελο του παιδιού 10 άνθρωποι και άλλοι 10, 12 αν δεν κάνω λάθος, από διάφορες γειτονιές. Πήραμε 4 από τον πύργο Ηλίας και πήραμε και 6 από τη Θεσσαλονίκη. Όλοι μαζί λοιπόν γύρω στους 40, συν οι οδηγοί των ασθενοφόρων, ο κύριος Γιαννόπουλος, ο κύριος Λαμπρόπουλος, πυροσβέστης αξιωματικός από τον πύργο που ήταν και υπεύθυνος της αποστολής. Έτσι. Συν οι οδηγοί των ταλικών και των ασθενοφόρων και του αυτοκινούμενου, κάναμε μια ομάδα 50 ατόμων. Γυναίκες υπήρχαν στην αποστολή? Βεβαίως. Και μπορώ να πω ότι πλειοψηφία γυναικών. Πλειοψηφία γυναικών. Σε τι ηλικία, κύριε Κουνάνη, ήταν και μητέρες ανάμεσά σας? Βεβαίως, είσαστε πάρα πολύ ωραίος και σαφέστατος. Βεβαίως. Ήρθε μάνα η οποία, βάζω τα χαρακτηριστικά σημεία, είχε τάξει γιατί προ 10 μήνες είχε χαθεί το παιδί της. Και είπε ότι εγώ την προσφορά ψυχής δεν θα την κάνω σε στεφάνια και εκεί που κάνουν οι άλλοι. Εγώ νιώθω να πάω εκεί, στον πόλεμο, να προσφέρω στη μνήμη σου. Ήτανε κοπέλες 18 χρονών, ήτανε κοπέλες 23 χρονών, 30 χρονών. Είχαμε τη μεγαλύτερη 65 χρονών. Λοιπόν, γκάμα ανθρώπων, προβληματισμένων, δεν θα σας έλεγα όχι, αλλά ο καθένας είχε το όριο που άγγιζε η ψυχή τον εγκέφαλο. Δηλαδή, προσπαθούσαν να δούνε γιατί είναι σήμερα εδώ, πού πάνε. Και όλοι, καταλαβαίνετε, διστακτικοί, κουμπωμένοι, μέχρι να πάμε την πρώτη νυχτιά στη Θεσσαλονίκη. Θα έρθουμε εκεί. Θα ήθελα με 2 λόγια να μας περιγράψετε το υλικό. Τι υπήρχε, δηλαδή, τι ήταν ένα πούλμαν, ήταν ασθενοφόρα, τι πράγματα είχατε μαζί σας, αυτό να μου πείτε. Πολύ σωστά. Το ένα αυτοκινούμενο, σαν τροχόσπιτο ας πούμε, αλλά αυτοκινούμενο. Ήταν για την εξυπηρέτηση, να μπορούμε να μαγειρεύουμε, έχει τα νερά μέσα, είχε τα φαγητά, ψωμί, τσουρέκια, χυμούς, τα πρώτα είδη. Εμείς είχαμε πάρει βέβαια μια κατάσταση που μας είχαν δώσει και μας είχαν βγάλει και μια ταυτότητα για το λαιμό, μια ταυτότητα που λέγει το όνομά μας με το αίμα, έτσι για να, αν κουφιά ώρα πάθουμε κάτι, η ομάδα αίματος και το ονοματεπώνυμο να φαίνεται. Και μας είχαν δώσει και μια κατάσταση και είχαμε μαζί μια κουβέρτα, είχαμε αθλητικά παπούτσια, είχαμε φόρμα εργασίας κτλ. Εκστρατείας, όπως πάνε στον πόλεμο. Λοιπόν, και το ένα ασθενοφόρο είχε τα επίγοντα 166, αν τύχαινε κάτι να τον τρέξει γρήγορα στο κοντινό νοσοκομείο, και το άλλο ήταν μια ομάδα η οποία με γιατρούς και τον κύριο Γιαννόπουλο οδηγό και υπεύθυνο, εντατική μονάδα, η οποία αν είχαμε περιστατικό έκτακτο τραυματισμού θα μπορέσαμε να το βάλουμε στην εντατική μονάδα, όπως θα δούμε παρακάτω σε ένα περιστατικό που θα αναφέρετε εσείς. Ποιος τα διέθεσε αυτά, κύριε Κουνάνη? Αυτές είναι όλες δωρεές στο χαμόγελο του παιδιού από εξέχοντες συνανθρώπων μας, οι οποίοι δεν θέλουν να αναφέρουν το όνομά τους. Διαχειρίζεται κανονικά ο κ. Γιαννόπουλος και οι συνεργάτες του στο ΔΣ. Υπάρχει
για κάθε ένα μέλος. Αυτή τη στιγμή γνωρίζω ότι υπάρχουν 5.000 μέλη σε όλη την Ελλάδα. Φάκελος για κάθε μέλος και τι γίνονται τα έξοδα, που πάνε τα έξοδα. Πώς πάει το παιδάκι στην Αμερική μέσω του Sky να χειρουργηθεί. Πώς. Για απλά, επειδή είπαμε για ασθενοφόρα, να ξέρει ο κόσμος. Είναι πολύ, πολύ σωστό, γιατί ρωτάνε όλοι. Η εθελοντική ομάδα ποιανού είναι, πώς πάει η εθελοντική ομάδα. Η εθελοντική ομάδα παίρνει πράγματα και τα μεταφέρει, δεν παίρνει χρήματα. Πρώτον, εκεί παίρνουν και χρήματα, αλλά υπάρχει ελεκτικό συνέδριο που τους ελέγχει. Μάλιστα. Καλά. Τα διαδικαστικά είναι αυτά. Περισσότερο να πούμε ότι δεν ξέρω εσείς αν έχετε να αναφέρετε κάτι μέχρι να φτάσουμε στα σύνορα. Έτσι. Θέλω εγώ βασικά μπαίνοντας πλέον στην Ιουγκοσλαβία, μάλιστα, τι αλλάζει στην ατμόσφαιρα. Δηλαδή, αν θέλετε να το κάνουμε έτσι, ξεκινήστε μου με πινελιές, την ατμόσφαιρα. Είπατε στην αρχή είμαστε κουμπωμένοι μέχρι Θεσσαλονίκη. Ξεκινήσαμε δηλαδή φτάστε μέχρι τα σύνορα και δώστε μου το κλίμα και σε μένα και στους τηλεθεατές. Τι γίνεται όταν αρχίζουμε και μπαίνουμε στην Ιουγκοσλαβία. Καταρχήν δεν ξέρω πότε φτάσατε, δώστε μας και το χρονικό στίγμα, για να αρχίσουμε σιγά σιγά να κάνουμε την ανίχνευση του χώρου εκεί. Ξεκινήσαμε, όπως είπαμε, Κυριακή πρωί. 11 η ώρα από τα Πατήσια, Αγία Βαρβάρα. Εκεί είναι το ένα γραφείο του χαμόγελου του παιδιού. Εκεί μαζεύαμε στις αποθήκες της Υγειονομικής Επιτροπής πίσω από την Αγία Βαρβάρα τα πράγματα. Το άλλο είναι στην Νίκαια και οι αποθήκες, το άλλο είναι στον Πύργο, υπάρχει και στη Γλυφάδα, υπάρχει και στη Θεσσαλονίκη. Ξεκινώντας λοιπόν, το πήγαμε σε ρί, σταματήσαμε μια-δυο περιπτώσεις για ένα καφέ και φτάσαμε το απογευματάκι στη Θεσσαλονίκη. Καταλήξαμε σε ένα ξενοδοχείο, είμαστε κουρασμένοι, πληθήκαμε, φάγαμε, ήπιαμε ένα καφέ και ξανακοιμηθήκαμε. Στις 12 η ώρα ξεκινήσαμε πλέον να φύγουμε για τα σύνορα. Περάσαμε γύρω στις 4 η ώρα το απόγευμα τα πρώτα μας σύνορα, τα ελληνικά, ψωνίσαμε, κάνα ποτό, κάνα τσιγάρο που θα δίδαμε εκεί στους συνανθρώπους μας. Φτάσαμε γύρω στις 9 με 10 στα σύνορα του Φύρομου, στα Σκόπια. Εδώ θα παρακαλέσω να μου επιτρέψετε να σας πω ότι τα λόγια που ακούγαμε για αυτές τις χώρες, και είχα και εγώ κάποιες αρχές και σκέψεις, εγκρεμίστηκαν. Ψέματα μας έλεγαν. Εμείς είδαμε άλλα πράγματα. Είδαμε άλλες χώρες, νοικοκυρεμένες, πράσινες, ανθρώπινες, με πολύ πολύ φιλία και αγάπη για τους Έλληνες ειδικά. Στα Σκόπια. Βεβαίως. Ένα περίεργο πράγμα. Ένα περίεργο πράγμα. Σκληρή βέβαια στην αντιμετώπιση ποιος είσαι, αλλά με χαμόγελο, έτσι, καλά να πάτε, καλά να περάσετε, καλά να γυρίσετε. Εγώ αυτά τα πράγματα δεν τα ήξερα, ούτε τα είχα ακούσει ποτέ. Βέβαια ήταν και ανθρωπιστικός ο σκοπός. Εντάξει, δεν παίζει ρόλο. Εγώ ανθρωπιστικά μιλάω. Έτσι. Περάσαμε λοιπόν. Προτού όμως πάμε στα σύνορα της Ιουγκοσλαβίας για να φύγουμε να μπούμε μέσα, υπάρχει νεκρή ζώνη. Είναι γύρω περίπου στα 700 με 800 μέτρα. Μας είπανε, θέλετε να κάτσετε να σας κεράσουμε εδώ, οι Σκοπιανοί. Έχουμε αυτή την καφετέρια, επειδή τώρα υπάρχει αυτός ο πόλεμος και εμείς κάνουμε συσκότηση, να πιείτε τον καφέ σας, να ξεκουραστείτε, να πάτε στην τουαλέτα. Όχι, ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε καλά, θα μπούμε στην νεκρή ζώνη. Για να είμαστε έτοιμοι το πρωί να φύγουμε αμέσως. Εκεί λοιπόν μείναμε στην νεκρή ζώνη, μας φύλαξαν οι Σέρβοι, ήρθανε κοντά, φάγαμε όλοι μαζί κάτω στο έδαφος με τις κουβέρτες, κοιμηθήκαμε με sleeping bag και στο πούλμαν και δύο παλικάρια, ο Δημήτρης από τη Θεσσαλονίκη και ο Παναγιώτης, το Ελληνοσερβόπουλο που σπούδαζε στη Σερβία και θα τον δούμε αργότερα στις φωτογραφίες, φτιάξανε μέχρι το πρωί τα διαβατήρια και τις βίζες μαζί με τους Σέρβους για να μπορέσουμε να περάσουμε. Γιατί δεν θα περνάγαμε, θα χάναμε τη μέρα. Δηλαδή, από τις 11 η ώρα πείτε μέχρι το πρωί. Στις 6, 7, 8 συγκεκριμένα που ήρθε η Υγειονομική Επιτροπή να μας ελέγξει τα πράγματα, γιατί δεν ήταν λίγα. Έτσι. Σκεφτείτε μόνο τα δημοτικά 33 και 78 του Γαλατσίου Αθήνας, επάνω στα Καραγιανναίικα, από γονείς, παιδιά, δασκάλους, διευθυντές και συλλόγους ΔΣ, είχαν μαζέψει 10 τόνους πράγματα. Μόνο. Και όλα μαζί ήταν 4 νταλίκες διπλές, 8 φορτηγά, περίπου 350 τόνοι. Σε φάρμακα, ρούχα, τρόφιμα, ξηρά-τροφή και παιχνίδια. Έτσι. Μέσα στα φάρμακα υπήρχαν για τους γέροντες, υπήρχαν πάμπερς για τα παιδιά κτλ. Ορί, γάζες.
Έτσι λοιπόν το πρωί έρχεται η Υγειονομική Επιτροπή. Εκεί υπήρχαν μερικές καθυστερήσεις. Όπως τα ελληνικά για να περάσουμε προς τα Σκοπιανά κτλ. Όπως τώρα και από εδώ για να μπούμε στη Ιουγκοσλαβία. Καθυστερήσεις, όχι ότι θέλανε ας πούμε οι άνθρωποι των συνόρων, αλλά έπρεπε οπωσδήποτε για να μην είναι χαλασμένη κάποια κονσέρβα, να μην είναι χαλασμένο κάτι και μπει μέσα και έχουμε άλλα. Για καλό να πάμε και να βγει λάθος. Μας καθυστερήσαν και φύγαμε περίπου στις 11 η ώρα και αρχίσαμε πια με κλάματα, θα σας έλεγα, με ένα χαρακτηριστικό που μπορεί να το έχετε δει, αλλά συγκινούμε που το λέω, να μας φύγουν το χέρι και να μας ζητάνε ένα νόμισμα ελληνικό με το σουγιά να χαράξουμε πάνω Ελλάς και να μας φυλάνε 3 φορές. Είναι το στυλ του φιλήματος, του αποχαιρετισμού. Έτσι, να πάτε καλά, να έρθετε καλά και εμείς σας αγαπάμε. Γιατί είστε η μόνη χώρα που στέκεστε ειλικρινά δίπλα μας και ασκοστίζει στο κράτος σας. Και μας χαιρετήσαν και αρχίσαμε πλέον να μπαίνουμε στα χωριά της Ιουγκοσλαβίας. Μάλιστα. Έτσι. Με τελικό προορισμό τη Ιουγκοσλαβία. Το Βελιγράδι. Το Βελιγράδι. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, στο σημείο αυτό, και επειδή αν και η κουβέντα αρχίζει και γίνεται πλέον ενδιαφέρουσα, θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα, να ξεκουραστούν οι τηλεθεατές μας, να πάρουν μια βαθιά ανάσα για αυτά που θα ακούσουμε. Όπως βλέπετε, αγαπητοί τηλεθεατές, ο κύριος Κουνάνης είναι και παραστατικός και μας δίνει αρκετές λεπτομέρειες. Είμαστε λοιπόν στη φάση που πρέπει να αρχίσουμε να βλέπουμε το τι γίνεται. Είναι ήδη στη Ιουγκοσλαβία η αποστολή. Είναι αυτοί οι συμπολίτες μας στην καρδιά του πολέμου. Θα δούμε μαζί, στο δεύτερο μέρος της εκπομπής, το τι συνέβη. Μείνετε μαζί μας σε λίγο το δεύτερο μέρος της κουβέντας μας που είναι πράγματι πολύ ενδιαφέρουσα. Κυρίες και κύριοι, δεύτερο μέρος της εκπομπής Πολίτες και Ενημέρωση. Απόψε με τον καλεσμένο μας, τον κύριο Φραγκίσκο Κουνάνη, προσπαθούμε να δούμε μέσα από την προσωπική του μαρτυρία του κυρίου Κουνάνη. Ο κύριος Κουνάνης ήταν πριν λίγα 24 ώρα στο Βελιγράδι, στην καρδιά του πολέμου, για όσοι το μας είδαν από την αρχή, με το Σύλλογο Το Χαμόγελο του Παιδιού και μια ανθρωπιστική βοήθεια περίπου 350 τόνων που συνίστατο από φάρμακα σε φάρμακα, τρόφιμα και ρούχα και παιχνίδια για τα παιδιά. Επισκεφθήκαν το Βελιγράδι, ακριβώς αυτό το διπορικό εξιστορούμε εδώ απόψε και είναι μια εκπομπή που γίνεται για πρώτη φορά εδώ στην τηλεόραση Γαλατσίου από τότε που άρχισε ο πόλεμος και όπως έχω πει πολλές φορές το επιλέξαμε να το κάνουμε αυτό για να είμαστε λίγο αποστασιοποιημένοι από τα γεγονότα, να προσπαθήσουμε να δούμε τις πραγματικές διαστάσεις, γιατί όσο περνάει ο καιρός, αυτή η μεγάλη τραγωδία θα αποκαλύπτεται σε όλο της το μεγαλείο. Λοιπόν, κύριε Κουνάνη, είπαμε στο πρώτο μέρος κάποια πράγματα. Φτάσαμε στη Ιουγκοσλαβία, νοητά βέβαια εμείς. Εσείς μέσα από τις εμπειρίες και τη μνήμη σας πλέον ανασύρετε αυτή τη διαδρομή, το διπορικό της, έχετε μπει στη Ιουγκοσλαβία. Είστε στο δικό δίκτυο της Ιουγκοσλαβίας. Μάλιστα. Ο δρόμος προς το Βελιγράδι, πώς είναι? Περιγράψτε μας την κατάσταση. Εδώ αρχίζουν οι αντίξωες συνθήκες. Δεν θα σας έλεγα όχι ότι στην αρχή που ξεκινήσαμε ακούγαμε και κάποια τραγούδια. Εντάξει, υπήρξε και κάποια διάθεση. Βέβαια υπόθηκε πολλές φορές και από τον αρχηγό της αποστολής και από τον κύριο Γιαννόπουλο, επειδή συνεχώς μας ενημέρωναν το τι γίνεται, ότι παιδιά πάμε στον πόλεμο. Προσπαθήστε να το καταλάβετε. Σίγουρα μεγάλοι άνθρωποι, έτσι, επιστήμονες σχεδόν όλοι, όμως ο άνθρωπος είναι άνθρωπος και έχει τις αδυναμίες του. Εκείνη τη στιγμή θέλετε γιατί να αποτινάξει το ψυχολογικό, να μην δώσει ότι ναι μεν εγώ το σκέφτομαι μέσα μου και τρέμω, αλλά τραγουδάω κιόλας. Σιγά σιγά λοιπόν μπαίνοντας μέσα στην Ιουγκοσλαβία, ηρέμησαν κάπως τα πράγματα, ο καθένας αφοσιώθηκε στον εαυτό του, γινόντουσαν πηγαδάκια 2-3 και μιλάγαμε και παράνομα, σας το λέω ξεκάθαρα, αν το παίρναν είδηση βέβαια αυτό είναι εις βάρος, μας το είπανε να μην το εκτελέσουμε, όμως τι να κάνουμε, ο Έλληνας έχει ψυχή και το απέδειξε για μια ακόμη φορά και εμείς και όλες οι αποστολές που έχουν πάει και όλοι εκείνοι που θα πάνε. Με κρυμμένες φωτογραφικές μηχανές και με κάμερες προσπαθήσαμε και παίρναμε το τι συνέβαινε στον δρόμο. Μάλιστα. Δεν υπήρχε περίπτωση, έστω οι Ιουγκοσλαβίες αρχές, να σας δώσουν κάποιες φωτογραφίες? Δεν θέλανε να βγάλουν προς τα έξω
την πραγματικότητα για να μην δώσουν το νόημα όπως τα κανάλια μας τώρα βγαίνουν μερικοί και λένε ότι οι δημοσιογράφοι δεν είναι καλοί κτλ. Λίγα δείχνουν, κύριε Τσουπάκη, δημοσιογράφοι. Είναι άριστοι οι Έλληνες δημοσιογράφοι. Και εκείνο το γκρουπ των νατοικών πρακτόρων, σας το λέω ξεκάθαρο γιατί τους έχουν και εκείνοι στην Ιουγκοσλαβία, στα μπάρι, του κυρίου Μίχα, του κυρίου Αλεξανδράκη, του κυρίου Κόλια, πού βρεθήκαν αυτοί, ένας συνάδελφος ο Παπαδός, τον ΤΕΗ από ό,τι γνωρίζω, βρεθήκαν να λένε άλλα ντάλλον, άλλα ντάλλον. Εάν βγάζανε οι Ιουγκοσλάβοι αυτό που συμβαίνει, καταλαβαίνετε ότι μπορεί και την άλλη μέρα να είχαμε και παγκόσμιο πόλεμο. Εντάξει. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Στον δρόμο είσαστε, πριν φτάσουμε στις φωτογραφίες. Πώς πήγαινατε, υπήρχε κάποιος οδηγός μπροστά που σας κατεύθυνε? Βεβαίως. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος σπούδασε στην Πρίστινα και άλλος ένας ο οποίος σπούδασε στο Πανεπιστήμιο του Βελιγραδίου στα άτομα με ειδικές ικανότητες. Ξέρετε πώς πρέπει να πάτε, να μην μπείτε στην εμπόλεμη ζώνη κτλ. Και βέβαια, έχετε κάποια επαφή, κάτι? Οι Ιταλικέδες ήταν γνώστοι των πραγμάτων, γιατί είχαν πάει 5-6 φορές. Το πρόβλημα δεν ήταν εκεί. Το πρόβλημα ήταν όταν οι κομμένες οι γέφυρες είχαν βορβαδιστεί. Πώς θα πηγαίναμε, από πού? Είχατε κάποια επικοινωνία, κύριε Κουνάνη, είχατε κάποια τηλέφωνα κινητά τα οποία λειτουργούσαν κιόλας? Γιατί δεν ξέρω και αν υπήρχε αυτή η δυνατότητα επικοινωνίας. Πολύ σωστή η ερώτησή σας. Βεβαίως είχαμε όλοι κινητά ανάμεσά μας και βέβαια μία ειδική συσκευή, δορυφορική, η οποία είμαστε ανά πάσα στιγμή ο κύριος Γιαννόπουλος και ο κύριος Λαμπρόπουλος, οι αρχηγοί των αποστολών, σε άμεση επικοινωνία κάθε 5 λεπτά με το ΓΕΘΑ. Για ποιο λόγο αυτό? Εκεί μας ειδοποιούσαν ότι βορβαδίζουν από εκεί. Μην πάτε. Πηγαίνετε από εδώ. Από εδώ μην πάτε. Έχει γίνει αυτό. Μας καλούν και μας λένε οι εκπρόσωποι της Ιουγκοσλαβίας ότι σταματήστε. Δεν μπορείτε να προχωρήσετε άλλο. Θα διανυκτερεύσετε εδώ. Δεν θα πάτε σήμερα εκεί. Γι' αυτό και καθυστερήσαμε και 8 μέρες, έτσι. Πάντως όλο το σχέδιο, δηλαδή η μετάβασή σας εκεί, νομίζω ότι ήταν σε γνώση και της Ιουγκοσλαβίας και του ΝΑΤΟ και του ΟΗΕ. Βέβαια. Ναι, να πούμε λοιπόν σε αυτό το σημείο, και μάλιστα τώρα το θυμήθηκα, ότι κάτι ανάλογο είχε συμβεί, όπως καταγγέλνουν και οι γιατροί του κόσμου, στο πρόσφατο χτύπημα που έγινε. Ακριβώς. Τις ημέρες που είσαστε εκεί. Από τη μια πήγαν οι γιατροί και από την άλλη πήγαμε εμείς. Δηλαδή μπορούσαμε να είμαστε εμείς στη θέση τους. Μάλιστα. Και αυτό με την επισήμανση ότι γνώριζαν ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι οι γιατροί του κόσμου που πάνε να κάνουν εκείνο. Όπως γνωρίζανε, μου λέτε τώρα, και για εσάς που πάτε ακριβώς και τι κάνετε. Τα πάντα. Εν πάση περιπτώσει. Από αυτό όλο το δορυφορικό υπάρχουν και κάποιες φωτογραφίες, μου είπατε. Βεβαίως. Θέλω να σας δείξω σε αυτό το σημείο τις φωτογραφίες του οδηπορικού. Γιατί για να σας το λέω, ας πούμε, μόνο με το στόμα, εντάξει, ο κόσμος δεν θα το καταλάβει πάρα πολύ καλά. Καταρχήν, να σας δείξω το πρώτο σημείο που ενώ φτάνουμε να δείξω καλύτερα το κομβόι, δεν έχουμε όλα, αλλά έχουμε ένα κομμάτι από τις Δαλίκες που πρώτες κατεβαίνανε στο χωματόδρομο για να μπορέσουν να περάσουν από την κατεστραμμένη γέφυρα. Μας έχουν ειδοποιήσει ότι δεν μπορείτε να περάσετε από εκεί και αλλάζουμε στενό, χωμάτινο. Έχουν οι Σέρβοι φτιάξει αναχώματα, βλέπετε και στη μέση την ταμπέλα που λέει Νις και Λέσκοβατς. Ενώ πηγαίναμε προς τα εκεί για να στρίψουμε Λέσκοβατς για να μπορέσουμε να πάμε στην πλατεία Βελιγραδίου, δυστυχώς είχαν κρεμίσει την γέφυρα με το τρένο. Θα το θυμάστε, θα σας το δείξω τώρα. Εκεί τα κρεμίσανε, όλα αυτά τα χωριά τα είχαν ενώσει με τη γέφυρα που θα δείτε γκρεμισμένη και έτσι δεν μπορούσε κανείς να κινηθεί πουθενά. Τους αποκλείσανε. Χτυπήσανε και το ρεύμα και το νερό. Βλέπετε η γέφυρα η οποία είναι πεσμένη, είναι η μια μεριά της, το τρένο στα πλάγια και έτσι δεν μπορεί να επικοινωνήσει κανείς με τίποτα. Να δούμε επίσης το ένα κομμάτι που πέρναγε το τρένο μετά από τη γέφυρα που είδαμε που πέρναγαν τα αυτοκίνητα και οι πεζοί. Λοιπόν, εκεί αποκλειόντουσαν τα πάντα και δεν γινότανε να περάσεις δυστυχώς για να μπορέσεις να έρθεις σε επαφή με το κέντρο. Δείτε τώρα
τα αναχώματα τρίγωνα πυραμίδες που βάζανε για να ανακόμψουν την κίνησή μας και να μας ειδοποιήσουν ότι δεν θα πάτε από εδώ, θα πάτε από εκεί. Λοιπόν, ήταν δηλαδή σε κάθε χιλιόμετρο και ένα Σέρβος και μας ειδοποιούσε συν το τηλέφωνο. Και εδώ είναι ακόμα μία γέφυρα που περνάγαμε πάνω από τον ποταμό, που λέγαμε τώρα Παναγία μου θα πέσει. Δηλαδή το λέγαμε βέβαια λιγάκι για να μας ξεφύγει ο φόβος, αλλά η ψυχούλα μας το ξέρε. Λοιπόν, να σας δείξω και ένα κομμάτι, αφού τα έχουν δει οι τηλεθεατές στην τηλεόραση, ένα κομμάτι που μας έκανε εντύπωση μεγάλη και εμείς το κρατήσαμε για να σας το δείξουμε, γιατί δυστυχώς ήταν και το πιο άσχημο γεγονός, είναι το κτίριο των δημοσιογράφων. Συναδέλφος σας που ξέρετε τα επακόλουθα. Δίπλα ακριβώς πιο εκεί καθόμαστε εμείς, εκείνοι μας είπανε να μπορέσουμε να πάμε να μείνουμε στο Intercontinental, γιατί μόνο στο Intercontinental δεν θα μας χτυπούσαν. Παρακαλώ. Λέει πολλά αυτό που σας λέω. Εντάξει. Λοιπόν, βέβαια εμείς δεν θέλαμε, τι να πάμε, σε αμερικάνικα συμφέροντα. Άμα δεν έρθετε δεν αναλαμβάνουμε την ευθύνη. Δίπλα ακριβώς στο Intercontinental, να η πλατεία που βλέπετε τώρα με το μεσαίο παλικάρι, τον Παναγιώτη και το Σπύρο με τα γυαλιά που θα έρθουν στην εκπομπή σας, και τους Σέρβους και την σέρβικη παλιά σημαία με τα 4S, θρησκεία, πατρίδα, αγάπη και ειλικρίνεια λαών. Έτσι. Αυτοί οι άνθρωποι ήταν μαζί μας, μας έμαθαν να γελάμε, μας έμαθαν να βρισκόμαστε κοντά στον άνθρωπο. Λοιπόν, εκείνο που ήταν χαρακτηριστικό και θέλω να το δούμε σε 3 πλάνα είναι τα 3 όμορφα σήματα. Ο οπερατέρ μας εδώ και ο σκηνοθέτης μας, να δείτε τι έχουν βγάλει. Σημαία της Ελλάδος και της Σερβίας με πολύ αγάπη και φιλία, και ο στόχος στην καρδιά, και ένα τελευταίο, η έγκυος γυναίκα που γεννά για το αύριο σε όποια χώρα του κόσμου, γιατί να έχει τα πυρηνικά μέσα στο σπέρμα της που θα παίρνει από το σύζυγό της, και βάζει ερωτηματικό στην έγκυο γυναίκα. Γιατί? Λοιπόν, αυτό ήταν ένα κομμάτι δουλειάς που είδαμε μέχρι να φτάσουμε να πάμε στα Ιδρύματα. Τελειώνοντας λοιπόν αυτήν την όλη πορεία, θέλω να σταθώ στο γεγονός ότι δυστυχώς όχι μόνο, όπως είπατε στην αρχή της εκπομπής, πιεστήκαμε ψυχολογικά, φοβηθήκαμε, να μην λέμε και ψέματα, όμως ανδρωθήκαμε, ατσαλωθήκαμε, γιατί πιστεύουμε στη συνεργασία των λαών, πιστεύουμε στη φιλία των λαών, και αυτό ήταν το παράπονό μας. Τουλάχιστον από τους 25 με τους 40 που μιλήσαμε ανοιχτά, οι 30 συμφωνούσαν. Εντάξει, ο καθένας από τα παιδιά έχουν και τη δική τους άποψη, έτσι. Ότι γιατί δεν αφήνουν οι μεγάλοι, και με ποιο δικαίωμα, οι λαοί να τελειώνουν και να ολοκληρώνουν τις δουλειές τους και να τα βρίσκουν μόνοι τους. Αυτό είναι ένα ερώτημα. Να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Κουνάνη. Τα πράγματα, πού τα δώσατε, πού πήγατε, πέστε μου. Πήγαμε έξω από το Λέσκοβατς, στο μεγαλύτερο ίδρυμα του Βελιγραδίου, με άτομα με ειδικές ανάγκες, με 400 παιδιά, με νοητική υστέρηση και κινητικά προβλήματα. Μαζεύτηκαν και οι 13 εκεί συνάνθρωποι Σέρβοι, ξέραν και ελληνικά, μιλήσαμε, τους είπαμε ότι θα είμαστε κοντά τους, ότι θα δούμε αυτή τη γέφυρα φιλίας και πιο πλατιά, και από το χαμόγελο του παιδιού που ανέλαβε και μια πρωτοβουλία που θα πούμε παρακάτω, η οποία ήταν για μένα πάρα πολύ σημαντική, εκτός από αυτήν την πολύ σημαντική πρωτοβουλία που ανέλαβε, και εμείς σαν Αθλητική Ομάδα Γαλατσίου θα μας λένε και μέσω κομπιούτερ θα μπορούμε να στέλνουμε μικρές αποστολές με ατομικά είδη σε κουτιά για το κάθε παιδί να περνάει ένα τετράμινο. Το σαπουνάκι, την οδοντόπαστα, την πετσέτα του, τα μπισκότα του, τα πατατάκια του, τα γαριδάκια του, εκείνα τα οποία λείπουν αυτή τη στιγμή και δεν έχουν καθόλου χαρά αυτά τα παιδιά. Το ίδρυμα αυτό, σας λέω με 2 λόγια, ότι είναι κρατικό, όπως και τα 13 άλλα κρατικά. Δεν υπάρχει ιδιωτική πρωτοβουλία. Υπάρχουν 2 εθελοντικές ομάδες μόνο που
συμπαρίστανται και βοηθούνται από το κράτος. Οι οποίοι συνεισφέρουν μέσα από εκεί με όλες τις ειδικότητες σε όλα τα νοσοκομεία και σε όλα τα ιδρύματα. Μαζευτήκαν λοιπόν οι άνθρωποι, γιατί δυστυχώς, ας είναι καλά εδώ ο κύριος Γιαννόπουλος, θέλω να το θίξω, επέμενε και δεν βγήκε χαμένος. Και με τα παιδιά τα Ελληνοσερβόπουλα που σπουδάζαν εκεί και με τον κύριο Λαμπρόπουλο και όλους, γιατί μας ρώτησε δημοκρατικά, πάρτε τα πράγματα να γυρίσουμε πίσω. Προσπάθησαν μερικοί άνθρωποι να μας τα πάρουν και να τα κάνουν πλιάτσικο. Αφήστε τα εδώ, θα ειδοποιήσουμε εμείς τον Ερυθρό Σταυρό και θα πάνε στη θέση τους. Όχι, ο Ερυθρός Σταυρός θα έρθει εδώ. Σκεφτείτε ότι είμαστε εκεί την Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή ασχοληθήκαμε με το θέμα και μόλις την Παρασκευή στις 3 παρα 10 ειδοποιήθηκε, με συγχωρείτε, την Πέμπτη, στις 3 παρα 10 ειδοποιήθηκε ο Ερυθρός Σταυρός και δεν ειδοποιήθηκε 3 μέρες από τους πλιατσικολόγους για να κάνουν τη ζημιά εκείνη. Εμείς τα παραδώσαμε, ήρθαν όλοι οι διευθυντάδες, όλα τα ιδρύματα, νοσοκομείο, πανεπιστήμιο ατόμων με ειδικές ανάγκες και παιδιών, χωρίς πρόβλημα, πρεσβείες δικές μας και η Ιουγκοσλαβίας, αφήσαμε νερό και χυμούς, γιατί δεν έχουν να πιούν νερό, όπως ξέρετε. Και ήρθαν, υπογράψανε, βάλε σφραγίδα, θα στείλουν στο χαμόγελο του παιδιού πόσα πήρανε και ποιοι πήραν από τους 13, εκτός αυτά που δώσαμε εμείς, και θα μας δώσουν φωτοτυπίες για την αλήθεια του πράγματος. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε, διότι καλή είναι η ανθρωπιστική βοήθεια, αλλά να φτάνει εκεί που πρέπει να φτάσει. Να ρωτήσω κάτι άλλο, κύριε Κουνάνη. Βέβαια, το πρόγραμμά σας ήταν βεβαρημένο εκεί. Θα ήθελα να μου δώσετε λίγο την ατμόσφαιρα του Βελιγραδίου. Πώς ήταν οι άνθρωποι, η καθημερινή ζωή? Δηλαδή, από εδώ μερικές φορές αυτός ο πόλεμος, δεν ξέρω αν συμφωνείτε μαζί μου, έχει μια ιδιαιτερότητα. Μάλλον πολλές έχει, αλλά κανένα δυο είναι αυτές που μπορούμε να ξεχωρίσουμε. Καταρχήν, όπως λένε και οι ίδιοι Σέρβοι που έχουμε δει σε διάφορες συνεντεύξεις από την τηλεόραση, ότι παλιά ήταν αλλιώς ο πόλεμος, τώρα δεν ξέρεις ποιος χτυπάει και από πού. Το ένα είναι αυτό. Και το άλλο είναι οι εικόνες, οι περισσότερες, τουλάχιστον στην αρχή, δείχνανε μια πόλη γεμάτη ζωή. Δηλαδή δεν φαινόταν ότι η πόλη αυτή ζει ένα πόλεμο. Μάλιστα. Όταν φτάσατε εσείς λοιπόν εκεί στο Βελιγράδι και βγήκατε βόλτα στην πλατεία, στα μαγαζιά, η αίσθηση που είχατε, τι κυκλοφορούσε ο κόσμος, για πέστε μας, περιγράψτε μας λίγο. Ο κόσμος κυκλοφορούσε κανονικά μέχρι τις 3 η ώρα. Τις 3 η ώρα το μεσημέρι. Δουλεύανε κανονικά όλα, οι βάρδιες οι βραδινές δουλεύανε βράδυ, αλλά τα άλλα ήταν κλειστά. Βέβαια, όταν μπαίνεις μέσα για να έρθει η Ιουγκοσλαβία, εκτός από τα χωριά αυτά που είδαμε εμείς, γιατί περνούσαμε από εκεί, δεν έχεις την αίσθηση ότι κάτι γίνεται εδώ. Γιατί όλα γινόντουσαν Κόσοβο, Πρίστινα, έτσι, και νήσι μετά. Και μετά αρχίσανε και πέφτανε βόμβες στο Υπουργείο Εσωτερικό, στο Άμυνας, στο Αστυνομία, στο κτίριο του Σοσιαλιστικού Κόμματος. Μετά γίνανε αυτά. Τότε δεν είχαν γίνει έτσι. Όταν δηλαδή εμείς βρεθήκαμε εκεί πέρα, είδαμε τον κόσμο να πηγαίνει μια χαρά. Και μετά τις 3. Και μετά τις 3 άρχισε μια μάζοξη στα σπίτια. Μετά που νύχτωνε άρχισαν οι σιρήνες, η έναρξη, συσκότηση. Εσείς εκείνη την ώρα πού είσαστε? Αν θα θέλαμε να κάτσουμε στα δωμάτια μας, έχει καλώς. Αν όχι κάτω στο σαλόνι, έχει καλώς. Αν θέλανε, όποιοι θέλανε, και υπήρχαν και τέτοιοι άνθρωποι, να πάνε στα καταφύγια, πηγαίνανε στα καταφύγια. Πήγατε σε καταφύγια? Εγώ πήγανε. Τι είδατε εκεί πέρα, κύριε Κουνάνη? Δείτε, μας εξήγησαν εκεί οι Σέρβοι ότι στο χώρο αυτό είναι πολύ τακτοποιημένος, με τις καρέκλες, με τα τραπέζια. Την ατμόσφαιρα θέλω να μου περιγράψετε. Καλά, τώρα βουβαμάρα, αφού τα καταλαβαίνετε τώρα. Καταφύγιο πας, πού να πας. Αλλά μας εξήγησε ότι δεν έχουν φόβο. Καλά, ναι, το είδα και το καλύτερο κτίριο της Κίνας που ήταν δίπλα μας στο ξενοδοχείο, με προδιαγραφές στατικής μελέτης τέλειες, και βέβαια δεν έπεσε, αλλά είδατε τι έγινε. Ότι το ξενοδοχείο είναι έτσι κτισμένο, ώστε όταν φτάσει στο ύψος της γης να σταματήσει εκεί. Δεν πάει παρακάτω. Υπάρχει ειδική μελέτη που λέγεται μανιτάρι. Τώρα, εντάξει, σαν τεχνικός γνωρίζω ότι υπάρχει αυτή η μελέτη. Τώρα ρισκάρεις, άμα πες στο κτίριο από πάνω σου και θα είσαι εκεί πέρα, εντάξει, θα προλάβεις, θα ζήσεις, θα έχει αέρα, θα σε βρούνε, μπορεί. Εντάξει. Ο κόσμος εκεί που συζητήσατε, και ξέρω ότι είστε καλός συζητητής, τι σας είπε, κύριε Κουνάνη, τι λέγανε? Ένας απίθανος κόσμος. Μου είπατε στην αρχή, όταν φύγαμε όλοι μαζί και εγώ προσωπικά, αν οι ιδέες αυτές που είχα, ας πούμε, για αυτές τις χώρες μου παρέμειναν ή ανατράπηκαν ή είδα κάτι άλλο. Εκεί είδα αδέρφια δικά μας, έτσι. Μας πλησίασαν, αν θέλετε, ακόμα και άνθρωποι οι οποίοι ήταν Κωσοβάροι, αλλά δεν πήγανε με τους άλλους εκεί να κάνουν τις ιστορίες.
πρόσφυγες, ήσυχοι άνθρωποι, αμίλητοι, οι οποίοι υποστήριζαν τη Σερβία. Εκεί ήθελαν να κάτσουν, εκεί μένανε. Θα τα βρίσκανε μαζί. Οι Κωσοβάροι και οι Σέρβοι. Άλλοι βάλανε το χεράκι τους να τα κάνουν έτσι όπως τα κάνανε. Με πολλή αδερφικότητα, με πολλή φιλία, με πολλή αγάπη, με πολλή κατανόηση, περιποίηση, νοικοκυρεμένη, πράσινο. Τέλεια! Εγώ είδα μια χώρα τέλεια. Οι ίδιοι πώς αισθάνονταν, κύριε Κουνάνη? Αυτό μας έλεγαν ότι προδόθηκαν από όλους. Δεν περιμένανε να προδοθούν από την Ευρώπη. Δεν περιμένανε να προδοθούν, αν όχι προδοθούν, αλλά να λάβουν μέρος και η Ρωσία. Γιατί τότε, επί Σοβιετικής Ένωσης και σε ένα άλλο καθεστώς, όπως θα ξέρετε από την εμπειρία σας, ναι μεν υπήρχε ο συσχετισμός, αλλά ο Γιάννης φοβόταν το Θεριό και το Θεριό τον Γιάννη. Τώρα η Ρωσία καταλήθηκε, έγινε οσφιοκάμπτρια, αρχίζει και παίρνει δολάρια και κάπου δεν μιλάει όπως πρέπει. Και εκείνοι νιώθαν άσχημα. Μας χωρίσανε σε 10 κομμάτια στην αρχή. Τώρα πάνε να μας χωρίσουν, να μας πάρουν και το βουνό με το ουράνιο, να μας τελειώσουν και την πόλη μας, να μας τελειώσουν και τη γη μας. Όχι, δεν θα μπορέσουν να περάσουν, θα πεθάνουμε μέχρι ενός. Και αν υπάρχει περίπτωση ποτέ να κάνουν χερσαίες δυνάμεις, την έχουν πατήσει. Γιατί όλα είναι κρυμμένα μέσα στα βουνά και δεν τα βρίσκει κανένας. Έτσι μας λέγανε οι ίδιοι οι Σέρβοι. Ελπίδα είχαν ότι αυτή η ιστορία ίσως να τελειώσει, είχαν δεν βλέπανε ορατό το μέλλον? Κάποια στιγμή την Πέμπτη το βράδυ, σε ένα ξενοδοχείο που πήγαμε και κάναμε επίσκεψη, γιατί δεν είναι 100 μέτρα, δηλαδή από όσες δεν μπορούσαμε να βγούμε έξω, όπως ξέρετε, είχε έρθει ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδος, ο κύριος Κάρολος Παπούλιας, ο οποίος συζήτησε εκεί με τους δημοσιογράφους και μετά την άλλη μέρα παρακολουθήσαμε τη συζήτηση με τον κύριο Μιλόσεβιτς και έναν εκπρόσωπο του Υπουργείου Εξωτερικών, ας πούμε, από την Αμερική. Όλες αυτές οι κινήσεις και με το Ρώσο, ας πούμε, και με όλους τους ανθρώπους οι οποίοι λάβαναν μέρος, έδειχναν ότι κάτι πάει να γίνει. Και το νιώθαν και εκείνοι, ότι θα τελειώσει ο πόλεμος. Βρέθηκα κάπου, και δεν θέλω να πω γιατί είναι συγκεκριμένο σημείο και δεν θέλω να θίξω, και μου είπαν ότι είναι μια περίπτωση όμως, στα εκατομμύρια. Πιθανά να ήταν κοσοβαρούλα κοπέλα. Εντάξει, λέει, εμείς σε 3-4 μέρες θα τελειώσει ο πόλεμος, θα μας φτιάξουν τα πάντα όλα όμορφα και θα ανέβει και το δικό μας χρηματιστήριο. Κάτι που δεν μου κτύπησε καλά. Αλλά ήταν μία κοπελιά η οποία γνώρισα, ας πούμε, στους τόσες εκατοντάδες ανθρώπους. Ότι σαν να το είχε ξεκαθαρισμένο. Ότι μέχρι τις 15 Μαΐου θα έχουν τελειώσει τα πάντα, θα είναι όλα εντάξει, την πίτα την έχουν χωρίσει, συγκεκριμένο το ξέρουμε βέβαια και εμείς αυτό, θα μας φτιάξουν πιο καλά από ό,τι είμαστε και όλα θα πάνε καλά. Μάλιστα. Τώρα βέβαια τι ήθελε να πει, ας το σκεφτούν οι τηλεθεατές. Πάντως η πλειοψηφία ζει ένα δράμα, είναι σίγουρο αυτό. Πόσες μέρες μείνετε συνολικά στο Βελιγράδι, κύριε Κουνάνη? Τρίτη πρωί πήγαμε μέσα και φύγαμε Παρασκευή πρωί. Φύγατε Παρασκευή πρωί. Επιστρέφοντας, είχατε κάτι μαζί σας. Αυτό το κάτι ήταν μια παιδική ψυχή, βέβαια, που ερχόταν στην Ελλάδα. Για πέστε μας περί τίνος πρόκειται, κύριε Φράγη. Ήθελα να πω σε αυτό το σημείο ότι κοντά εκεί βρέθηκε και μια φίλη η οποία ασχολείται με τα παιδιά με ειδικές ανάγκες. Σύμπτωση τώρα όλα αυτά, γιατί ήμουν εγώ εκεί, τι να πω, δεν ξέρω. Έτυχε τελείως τυχερό, κανένας δεν είχε προγραμματίσει τίποτα. Η κυρία Μουρατίδου, του συναδέλφου σας από το Μέγα του κυρίου Μουρατίδη, η γυναίκα, η οποία κάνει ντοκτορά στο Πανεπιστήμιο των Ατόμων με ειδικές ανάγκες. Μας πήγε εκεί και βέβαια εκείνη ήταν που έκανε όλες τις συζητήσεις μαζί με τα δύο Ελληνοσερβόπουλα που σπούδαζαν εκεί, το Δημήτρη και το Μαναγιώτη. Ο δε Σπύρος και η Εύη, τα παιδιά, ας πούμε, που ήταν ψυχολόγοι, ψυχίατροι από το Ψυχιατρίο Ελλάδος, προσπαθούσαν να συντονίσουν τις ομάδες, να τις απαλύνουν, να ακούσουν το πρόβλημα, να μην φοβούνται, να βγάλουν από μέσα μας εκείνο που ήταν πνιγμένο. Υπήρχαν και άλλες φίλες, υπήρχαν και άλλοι φίλοι όπως η Μάρα, η Στέλλα, ο Κώστας ο γιατρός, ο Στέλιος, ο Πέτρος, όλα αυτά τα παιδιά προσπαθούσαν και συντονίζανε μαζί με την Ελένη, την Τάνια, την Τζίνα, την Τατιάνα, τα κορίτσια από το χαμόγελο, ώστε να είμαστε μια οικογένεια. Βέβαια, γινόντουσαν και μερικά παρατράγουδα, έτσι, σε 50 άτομα, 50 γνώμες. Αλλά σιγά σιγά όλα ξεφεύγανε και πήγαιναν όμορφα. Η κυρία Μωρατίδου, λοιπόν, εκ μέρους του συζύγου της, έκανε ένα διάβημα από τα 16 παιδιά που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στο Βελιγράδι και γεννήθηκαν πρόωρα λόγω των βορβαδισμών
έτσι και λόγω των Σιρηνών, με καρδιακό πρόβλημα. Δηλαδή, μέσα στην κοίηση το έμβριο έπαθε πρόβλημα καρδιάς. Ένα από αυτά λοιπόν, το Γρηγόρη, τον πήρε η κινητή μονάδα, η εντατική, με οδηγό τον κύριο Γιαννόπουλο και μετά ας πούμε τον κύριο Λαμπρόπουλο, και τον πήγανε κατευθείαν στο Ωνάσιο, που σήμερα που μιλάμε πιθανά να έχει υποβληθεί σε εξετάσεις και σήμερα αύριο να κάνει την εγχείρηση με στένωση, από ό,τι γνωρίζω. Καταλαβαίνετε, εκεί όταν φτάσαμε στα ελληνικά σύνορα, προτού ετοιμαστούμε, γιατί περάσαμε και αντίξωες συνθήκες και όταν ερχόμαστε. Μας είπαν να φύγουμε γρήγορα, ενώ ξέραν ότι είχαν το παιδάκι μέσα, το ξέρανε αυτό, το είπαμε, βορβαδίζαν την ίση, ήταν η βόμβα που έπεσε στη Λαϊκή. Στη μια μισή ώρα βορβαδίζανε, μια μισή ώρα το πρωί, δηλαδή τη νύχτα, την Κινέζικη πρεσβεία. Το ξέρανε και αυτοί μας ρίχναν από πίσω. Πετρέλαιο από τον πετρελαία, μας έλεγε ο πετρελαίας, φύγετε αδέρφια, γιατί δεν ξέρουμε μη συμβεί κάτι. Φτάνοντας λοιπόν στα σύνορα, τα ελληνικά, ήταν όλα τα κανάλια εκεί, πίστευα να το είδατε κι εσείς, πήρανε την ανταπόκριση. Ήταν ένα μεγάλο λειτουργήμα, πραγματικά, του χαμόγελου του παιδιού στο ξεκίνημα, και είμαι χαρούμενος και θέλω να ευχαριστήσω όλους τους ανθρώπους που ανοίξανε τα φτερά και μας δεχτήκανε σαν εθελοντικοί.